Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λοιπόν το σεμινάριο φροντίζοντας τις πληγές που δεν φαίνονται. Θα μιλήσουμε σήμερα και για τη μέθοδο EMDR. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε λοιπόν με το θεωρητικό μέρος, το τι είναι το ψυχικό τραύμα, πώς επηρεάζει τον εγκέφαλο. Θα δούμε τον ψυχικό επανατραυματισμό, το σύνθετο τραύμα και τη θεραπεία EMDR. Στο βιωματικό μέρος θα ασχοληθούμε με το RDI, δηλαδή πιο πολύ θα ασχοληθούμε με την ανάπτυξη και κατάσταση εφοδίων, αλλά στην άσκηση 4 στοιχείων θα κάνουμε τον ήρεμο τόπο, λίγο έτσι θα ενισχύσουμε την ασφάλεια και στο τέλος θα κάνουμε και μια συζήτηση και ένα μοίρασμα έτσι εμπειριών μετά από την άσκηση. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με το τι είναι το ψυχικό τραύμα. Ψυχικό τραύμα, βάσει του λεξικού, είναι ότι είναι μια ψυχική βλάβη, είναι ένα οποιοδήποτε συμβάν που μπορεί να μας συμβεί στην καθημερινότητα ή κατάσταση, το οποίο έχει μια μακροχρόνια επίδραση στη ζωή μας. Η επίδραση αυτή μπορεί να είναι και ο τρόπος που αντιδρούμε. Δηλαδή μπορεί να είναι είτε προσαρμογές ή προστατευτικοί μηχανισμοί από την πρώιμη ζωή. Μιλώντας για το ψυχικό τραύμα, υπάρχουν 3 βασικές πραγματικότητες, τις οποίες πολλές φορές τις ξεχνάμε. Είναι η ανθρώπινη ευαλωτότητα και η ευπάθεια που έχουμε σαν άνθρωποι. Είμαστε νευροβιολογικά ευάλωτοι. Το νευρικό μας σύστημα έχει όρια. Και αυτό που δεν μπορούμε να καταλάβουμε είναι ότι δεν είναι επειδή είμαστε αδύναμοι και τραυματιζόμαστε, αλλά επειδή είμαστε ακριβώς άνθρωποι. Επειδή έχουμε ένα νευρικό σύστημα με συγκεκριμένα όρια. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό να εντυπωθεί στο νου μας. Θα δούμε αργότερα πώς ο εγκέφαλος και το νευρικό μας σύστημα και αυτά τα όρια πώς ξεπερνιούνται. Αλλά θα ήθελα να του δώσουμε την αξία του, στο ότι ο άνθρωπος είναι ευάλωτος. Δεύτερη πραγματικότητα είναι η ανθρώπινη μας ικανότητα να πληγώνουμε και να πληγωνόμαστε και να πληγώνουμε τον εαυτό μας και να πληγώνουμε τους άλλους. Άρα δηλαδή αυτό είναι διαπροσωπικό. Δεν έχει να κάνει δηλαδή μόνο σε συνειδητό επίπεδο, έχει να κάνει και σε ασυνείδητο επίπεδο. Προέρχεται από τους ανθρώπους, δεν προέρχεται μόνο από τους εξωτερικούς παράγοντες που μπορεί να είναι ένας σεισμός. Αλλά ακόμα και αυτό, ένας σεισμός, ένας τυφώνας, επιδρά διαφορετικά σε κάθε άνθρωπο. Άρα φανταστείτε ότι ναι, ένα τραύμα μπορεί να προέρχεται από μια κακοποίηση, παραμέληση, αλλά το πιο βασικό είναι ότι όσο περισσότερο τραυματίζεται ένα άτομο, τόσο και η ικανότητά του να πληγώνεται μεγαλώνει. Και θα το δούμε και στο σύνθετο τραύμα αυτό αργότερα. Η τρίτη λοιπόν πραγματικότητα του τραύματος είναι ότι ο άνθρωπος έχει την ικανότητα για ίαση, για θεραπεία. Θα δούμε ότι το MTR, βασική θεωρία του είναι ότι ο κάθε άνθρωπος έχει έναν μηχανισμό αποκατάστασης, φυσικής ίασης. Και αυτός ο μηχανισμός της ίασης, όταν απορριθμίζεται, δημιουργεί διάφορες καταστάσεις. Έχουμε παρατηρήσει όμως εγκεφάλους να
γίνεται αποκατάσταση σε εγκέφαλο. Θα το δούμε και αυτό έτσι στα fMRI, στις ηλεκτρονικές απεικονίσεις του εγκεφάλου, πώς επανέρχεται ένας εγκέφαλος μετά από τραύμα. Λοιπόν, όροι οι οποίοι δημιουργήθηκαν έτσι, μέσα στον χώρο της ψυχολογίας και εξελίχθηκαν, και ιδιαίτερα της ψυχοτραυματολογίας, το μικρό τραύμα και το μεγάλο τραύμα. Βλέπετε ότι συνδέεται το μεγάλο τραύμα με γεγονότα που είναι έντονα, απειλητικά, σοκαριστικά, όπως πόλεμο, σοβαρό ατύχημα, κακοποίηση, τρομοκρατία. Το μικρό τραύμα έχει σχέση, ο όρος αυτός εμφανίστηκε πολύ αργότερα, κυρίως από κλινικούς ψυχολόγους, για να περιγράψει πιο καθημερινές, αλλά επαναλαμβανόμενες ή συναισθηματικά δύσκολες εμπειρίες, όπως είναι η απόρριψη, η παραμέληση, το έντονο στρες. Δεν έχει επίσημη διάγνωση όπως το PTSD, που έχει σχέση με το μεγάλο τραύμα, αλλά χρησιμοποιείται στη θεραπευτική πρακτική από το 90 και μετά. Θα δούμε λοιπόν έτσι αυτές τις πηγές του ψυχολογικού τραύματος, ποιες είναι. Όπως είπαμε πριν, σοβαρές σωματικές βλάβες, είναι και τα αυτοκινητιστικά ή άλλα ατυχήματα, είτε είναι το άτομο παρόν, είτε είναι και μάρτυρας. Εμπειρίες στη θέαση τρομοκρατικών τραυματισμών, σωματικές επιθέσεις, βιασμού, αιμομιξίας, παρενόχλησης, αντίξωα βιώματα της ζωής, παραμέληση των ψυχολογικών αναγκών. Εδώ πάμε, όπως σας είπα, στο μικρό τραύμα, ωστόσο δεν είναι καθόλου μικρό, θα το δούμε αργότερα. Ο αναγκαστικός αποχωρισμός πολύ νωρίς στην ζωή, χρόνια εσφασμένος συντονισμός του φροντιστή στα σήματα δεσμού. Εδώ έχουμε τη φτωχή πρόσδεση που λέμε πολλές φορές, το attachment trauma, σωματική ψυχική νόσο. Άλλες πηγές είναι πτώσεις, είναι χειρουργικές επεμβάσεις, ιδιαίτερα κατά τα 3 πρώτα χρόνια της ζωής ενός παιδιού, που ακόμα δεν έχει δημιουργηθεί αρκετά και η μνήμη, αλλά βλέπουμε ότι καταγράφονται σε αυτές τις περιπτώσεις στο σώμα και βλέπουμε δηλαδή και ειδικότερα στις καταστάσεις που γνωρίζουν οι ενήλικες από τους γονείς τους ότι έχουν κάνει χειρουργία και τα λοιπά, πόσο συνδεδεμένο, πώς συνδέονται αυτά με τη ζωή τους. Σοβαρές ασθένειες από πολύ ψηλό πυρετό, τραύμα γέννησης, μάρτυρα σε βίαιο ευνίδιο θάνατο ενός κοντινού ατόμου. Άρα βλέπουμε ότι πολλά από αυτά δεν αναφέρονται σε συγκεκριμένο γεγονός, αλλά σε κάτι πιο διάχυτο και συνεχές, όπως αν υπάρχει ένταση, φόβος, ανασφάλεια, αν οι σχέσεις έχουν ψυχρότητα, απόρριψη ή αδιαφορία. Παίζει ρόλο δηλαδή αν υπάρχει στο περιβάλλον αγάπη, σταθερότητα, ασφάλεια, αν επικρατεί κριτική, πίεση ή απρόβλεπτες αντιδράσεις. Άρα το πώς νιώθεις καθημερινά μέσα σε ένα περιβάλλον και όχι τι έγινε μία φορά. Συγγνώμη, πώς το κάνω. Λοιπόν, πιθανά συμπτώματα του ψυχολογικού τραύματος είναι η κρίση πανικού, δυσκολίες συγκέντρωσης, αϊπνία, εφιάλτες, άγχος, ανασφάλεια, φοβίες, ψυχοσωματικά. Βλέπετε πόσα σχετίζονται με συμπτώματα στην καθημερινή ζωή. Επηρεάζει τις σχέσεις, βλέπουμε δηλαδή
ότι ένα άτομο στην ενήλικη του ζωή μπορεί να νιώθει φόβο με τα αγαπημένα του πρόσωπα, να είναι οικία, η σχέση, να δεσμεύεται, φοβάται, αρκετά το βλέπουμε, την απομόνωση, τους ρόλους που έχουμε δει πολλές φορές, το ρόλο του απόμακρου, το ρόλο του θύματος. Βλέπουμε δυσκολία στο να εκφράσει ανάγκες ή συναισθήματα, εξάρτηση, υπερβολική ανάγκη ελέγχου, επανάληψη δυσλειτουργικών μοτίβων σχέσεων. Από αυτό τώρα θα ήθελα να κρατήσετε κάτι, αν παρατηρήσετε ότι κάτι από αυτά σας αντιπροσωπεύει, καταγράψτε το και θα το δούμε στη συνέχεια. Στην καθημερινή, όπως είπαμε, λειτουργικότητα, σε κρίσεις πανικού, σε μακροχρόνιες επιδράσεις που μπορεί να έχει γίνει μια διαταραχή, βλέπουμε αρκετά μέσα σε αυτόν τον πίνακα πόσο μπορεί να επηρεάσει την λειτουργική μας ζωή στην καθημερινότητα. Καταγράψτε αν έχετε κάτι έτσι στο μυαλό σας, γιατί στο τέλος την άσκηση που θα κάνουμε θα το χρειαστούμε. Κάτι πολύ βασικό που χρειάζεται να το αναφέρουμε πάντα είναι γιατί μπορεί ένα γεγονός να προκαλέσει μια συναισθηματική τραυματική αντίδραση σε ένα άτομο και όχι σε ένα άλλο. Αυτό μπορούμε να το δούμε στα αδέρφια και πώς τα επηρεάζει διαφορετικά. Δηλαδή, θα το δούμε εδώ. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι το κάθε άτομο έχει ένα διαφορετικό background. Είτε είναι η ιδιοσυγκρασία του, είτε είναι το περιβάλλον του, είτε είναι αυτό η οικογένεια, είτε το πλαίσιο που έχει μεγαλώσει, το πολιτισμικό, οτιδήποτε, η κοινωνία που μέσα του έχει διαμορφωθεί. Βλέπουμε λοιπόν ότι εκτός από τη σοβαρότητα εδώ του γεγονότος είναι το παρελθόν, η ηλικία, το νόημα που δίνει το άτομο στο γεγονός, οι καλές δεξιότητες, οι αξίες που έχει πάρει, οι πεποιθήσεις που διαθέτει, οι αντιδράσεις και υποστήριξη από την οικογένεια και τους φίλους ή τους επαγγελματίες, την κατάσταση του νευρικού συστήματος εκείνη τη στιγμή. Βλέπουμε δηλαδή πόσοι πολλοί παράγοντες μπορούν να επιδρούν πάνω στο άτομο και στο ψυχικό τραύμα. Δηλαδή, ένα παράδειγμα, δύο άνθρωποι χάνουν τη δουλειά τους. Ο ένας το βιώνει ως μια δύσκολη αλλά διαχειρίσιμη αλλαγή, ο άλλος το βιώνει σαν μια κατάρρευση, σαν να χάνει την αξία του ως άνθρωπος. Δεν είναι δηλαδή το γεγονός που καθορίζει το τραύμα, αλλά πώς εγγράφεται μέσα μας. Το ίδιο συμβαίνει και με τα παιδιά. Δύο παιδιά στην ίδια τάξη. Ο δάσκαλος υψώνει τη φωνή και το μαλώνει. Το ένα παιδί ξεχνάει σε λίγα λεπτά, το άλλο παιδί παγώνει, νιώθει ντροπή, φόβο και για χρόνια φοβάται την έκθεση ή την κριτική. Το γεγονός μπορεί να είναι το ίδιο, το τραύμα όμως δεν είναι. Και θα κάνουμε λοιπόν τώρα μια ασκησούλα. Αυτό που θέλω να κάνουμε λοιπόν, μπορείτε να κλείσετε λίγο τα μάτια σας. Θα σας ζητήσω να φέρετε στο μυαλό σας ένα πολύ ήπιο περιστατικό. Κάτι καθημερινό, όχι κάτι τραυματικό. Για παράδειγμα, μια στιγμή που κάποιος σας μίλησε απότομα, κάποιος σας αγνόησε, σας απέρριψε. Φέρτε κάτι στο νου σας. Τώρα θέλω λίγο να εστιάσουμε σε αυτό και να παρατηρήσετε λίγο τι νιώθετε στο σώμα σας. Τι σκέψη έρχεται για εσάς.
Τι συναίσθημα υπάρχει. Τώρα φανταστείτε το ίδιο ακριβώς γεγονός να συμβαίνει σε μια περίοδο της ζωής σας που νιώθετε ασφαλείς, υποστηριζόμενοι και καλά με τον εαυτό σας. Φέρτε το λίγο αυτό στο νου σας. Φέρτε μια τέτοια περίοδο της ζωής σας τώρα. Και δείτε αν αλλάζει κάτι. Αν αλλάζει κάτι στο σώμα σας, στη σκέψη, στο συναίσθημα. Πολύ ωραία λοιπόν. Μπορούμε να περάσουμε στις ερωτήσεις. Για αυτό το κεφάλαιο πήρατε μια μικρή έννοια στο πώς το τραύμα μπορεί να αντιδράσουμε εμείς σε κάτι, σε ένα ερέθισμα, ακόμα όμως και από το πώς βρισκόμαστε τη δεδομένη στιγμή στη ζωή μας. Γι' αυτό κάποιες φορές βλέπουμε και την διαφορά αυτή. Αναστασία μου, έχουμε κάποια ερώτηση? Δεν έχουμε ακόμα ερωτήσεις όσον αφορά το τραύμα, απλά ρώτησαν κάποια στιγμή αν μπορούμε να έχουμε σημειώσεις στο τέλος και αν μπορούσες να ξαναδείξεις τη σελίδα 11. Και το τραύμα γέννησης να μας εξηγήσεις λίγο. Τώρα ήρθε μια ερώτηση, την οποία έχω και εγώ. Λοιπόν, σε αυτή τη σελίδα βλέπουμε αυτό που σας είπα, η 11 είναι αυτή, λοιπόν. Αυτή, ναι. Ναι. Ωραία. Σε αυτήν βλέπουμε ότι πώς μας επηρεάζει. Αν θέλετε, αν είναι στις σχέσεις, στην καθημερινή λειτουργικότητα ή αν έχει κάποια μακροχρόνια επίδραση στη ζωή σας. Όσο αφορά τώρα το τραύμα της γέννησης, υπάρχει σε αυτό, συνήθως στο ιστορικό ρωτάμε αν είναι καισαρική, πώς ήταν δηλαδή οι συνθήκες της γέννας, αν το άτομο, ακόμα και αν η γυναίκα που γέννησε είχε στήριξη το δεδομένο διάστημα. Δηλαδή, πώς γέννησε, αν είχε δίπλα τους αγαπημένους τους, αν ήταν μόνη της, αν μπορεί και στο νοσοκομείο, λέω εγώ, να μην είχε πάρει τη σωστή φροντίδα και, ξέρετε, να μην φροντίστηκε σωστά. Άρα, φυσικά παίζει μεγάλο ρόλο. Παίζει ρόλο και η μητέρα, η ψυχολογική της κατάσταση. Έτσι, για να σας δώσω ένα άλλο στοιχείο μέσα από τη δική μου την εμπειρία, αν ήταν η κοίηση, αν ήταν δηλαδή η εγκυμοσύνη θεμιτή, δεν ήταν, παίζει και αυτό πολύ μεγάλο ρόλο. Αναστασία, εσύ τι θέλεις να ρωτήσεις? Αυτό για το τραύμα της γέννησης, για την ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη, Γιώτα. Η αρχή της, οι πρώτοι μήνες που μια μητέρα μπορεί να έχει μια δυσκολία να δεχτεί ότι έμεινε έγκυος, επηρεάζουν προφανώς τον εγκέφαλο του παιδιού, έτσι. Ακριβώς. Και όχι μόνο οι πρώτες μέρες, και κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Αν η μητέρα κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης είχε ένα πλαίσιο φροντιστικό, αγάπης με τον σύντροφο, με την οικογένειά της, το πώς την επηρέαζε, όλα παίζουν ρόλο. Όλα παίζουν ρόλο. Θεωρώ δηλαδή ότι επειδή το ψυχικό τραύμα δεν έχει σχέση με το επίπεδο
έχει σχέση και με το σώμα, δηλαδή πώς αποθηκεύονται στο σώμα. Δεν έχει λόγια δηλαδή. Θα δούμε αργότερα ότι το τραύμα δεν εξηγείται εύκολα από τον εγκέφαλο. Και γι' αυτό στα παιδιά λέμε ότι τα παιδιά δεν μπορούν να εξηγήσουν πολλές φορές το τραύμα τους. Οκ. Θα το δούμε. Μια ερώτηση τώρα βλέπω. Έχουμε. Αν το παιδί γεννηθεί χωρίς τις αισθήσεις και με τον ομφάλιο λόρο τυλιγμένο στο πρόσωπο. Θεωρώ είναι από τα πρώτα τραύματα που μπορεί να βιώσει ένα παιδί. Φυσικά. Να. Και αυτό έχει καταγραφεί και έχει καταγραφεί στο νευρικό του σύστημα και στο σώμα του. Λοιπόν, συνεχίζουμε και θα το δούμε τώρα εδώ. Θα το δούμε εδώ πώς λειτουργεί. Θα δούμε δηλαδή, εδώ βλέπουμε την φυσιολογική λειτουργία του εγκεφάλου. Αυτές είναι οι βασικές δομές που ευθύνονται πρώτα για την λογική ρύθμιση, ο προμετωπιαίος φλοιός όπως βλέπετε εδώ, που είναι υπεύθυνος για τη σκέψη, για την καταγραφή, για την αποτίμηση των πραγμάτων. Okay. Είναι η αμυγδαλή που γνωρίζετε όλοι πάνω κάτω αυτές τις δομές, που είναι ο συναγερμός του ατόμου, αποτελεί το πρώτο κέντρο του στρες, της συναισθηματικής απόκρισης και ενεργοποιεί και το μηχανισμό του 3F, Flight, Fight and Freeze. Okay. Υπάρχει και ο υπόκαμπος, ωστόσο, που θεωρούμε ότι στο τραύμα είναι αυτός που υπόκειται και τη μεγαλύτερη δυσλειτουργία. Είναι υπεύθυνος για τη μνήμη, διακρίνει το παρελθόν και το παρόν. Νοηματοδοτεί την εμπειρία, αυτό είναι πολύ βασικό. Στο τραύμα η μνήμη απορριθμίζεται και δεν λειτουργεί σωστά. Δηλαδή στο νευροβιολογικό επίπεδο, ο επανατραυματισμός ή ο τραυματισμός σχετίζεται με τη δυσλειτουργική επεξεργασία της μνήμης. Και συγκεκριμένα τι συμβαίνει στη κάθε δομή, στο τραύμα. Ο προμετωπιαίος φλοιός που εμπλέκεται για την γνωστική ρύθμιση και την αξιολόγηση της απειλής παρουσιάζει μειωμένη ρυθμιστική ικανότητα. Η αμυγδαλή εμφανίζει υπερδραστηριότητα, όπως βλέπετε εδώ απορρίθμιση, και παράλληλα ο υπόκαμπος, ο οποίος είναι υπεύθυνος για το χρόνο και το πλαίσιο, δυσκολεύεται να τοποθετήσει τη τραυματική εμπειρία στο σωστό χρονικό πλαίσιο, με αποτέλεσμα το άτομο να βιώνει το γεγονός ως παρόν. Όταν βιώνουμε δηλαδή τραυματικά γεγονότα, οι ενήλικες είναι λιγότερο πιθανό να παρουσιάσουν αποσύνδεση των αναμνήσεων. Ενώ στα παιδιά εμφανίζεται πιο συχνά η αποσύνδεση όταν βιώνουν τραυματικά γεγονότα. Οι έρευνες δείχνουν ότι όσο μικρότερο το παιδί στην ηλικία όταν συμβεί το γεγονός, τόσο λιγότερα θα το θυμάται συνειδητά. Οκ. Και τώρα θα το δούμε έτσι λίγο πιο απλά, θα το πω λίγο πιο απλά, όταν βιώνουμε ένα πολύ έντονο και πιθανά παρατεταμένο τραυματικό γεγονός. Ο εγκέφαλος λειτουργεί σαν να βρίσκεται σε μόνη κατάσταση συναγερμού. Ο προμετωπιαίος φλοιός, είπαμε, το κέντρο του ελέγχου, που κανονικά φιλτράρει και ηρεμεί τις αντιδράσεις μας, υπερφορτώνεται. Δεν μπορεί να κάνει σωστά τη δουλειά του. Την ίδια στιγμή η αμυγδαλή, το σύστημα συναγερμού, γίνεται υπερευαίσθητη και αντιδρά υπερβολικά ακόμα και σε ακίνδυνα ερεθίσματα. Ο υπόκαμπος που μας βοηθά να τοποθετούμε τις αναμνήσεις στο παρελθόν αποδυναμώνεται. Έτσι, το τραύμα δεν αποθηκεύεται σαν μια παλιά ιστορία, αλλά σαν κάτι που μπορεί να συμβαίνει ξανά και ξανά κάθε φορά που το θυμόμαστε.
Άρα με λίγα λόγια, το τραύμα συνδέεται με ανισορροπία μεταξύ του φόβου, την χρονική επίγνωση και του γνωστικού ελέγχου. Και βλέπουμε εδώ διαφορές μεταξύ ενός, βλέπετε, εγκεφάλου, ο οποίος λειτουργεί χωρίς απορρίθμιση, και ένας που έχει απορριθμιστεί. Okay. Και θα δούμε εδώ πώς λειτουργεί και η μνήμη. Βλέπετε στην πρώτη φωτογραφία την αφηγηματική μνήμη. Εδώ βλέπουμε μια καθαρή εικόνα. Ο εγκέφαλος, το άτομο, βλέπει μια ολόκληρη ανάμνηση. Πώς συνέβη. Στη δεύτερη περίπτωση βλέπουμε στην πρώτη είναι κανονικά η ρητή μνήμη, στη δεύτερη άρρητη, έχει και αυτές τις ονομασίες, αφηγηματική, άδειλη, έχει αρκετές ονομασίες. Βλέπουμε την τραυματική μνήμη. Βλέπουμε δηλαδή κατακαιρματισμένη την εικόνα. Και θα το δούμε εδώ λίγο πιο ξεκάθαρα, τις διαφορές. Στην αφηγηματική μνήμη μπορούμε να θυμηθούμε συνειδητά, να τη βάλουμε με λόγια. Έχει μια μορφή ιστορίας, δηλαδή τότε συνέβη αυτό. Στην άδειλη, στην ασυνείδητη, δεν εκφράζεται εύκολα με λόγια. Αποθηκεύεται στο σώμα, στο συναίσθημα, στις αισθήσεις μας. Σχετίζεται αυτό άμεσα με την αμυγδαλή, που επεξεργάζεται το φόβο και το κίνδυνο. Στο τραύμα δηλαδή εμφανίζεται ως ξαφνικό άγχος, σωματική ένταση, έντονα συναισθήματα χωρίς προφανή λόγο. Δηλαδή το άτομο μπορεί να λέει «Δεν ξέρω γιατί, αλλά νιώθω φόβο». Δηλαδή σε μια τραυματική εμπειρία, η ρητή μνήμη, η ιστορία μπορεί να καταγραφεί σωστά, ενώ η άρρητη μνήμη, η αίσθηση, ο φόβος μένει πολύ ζωντανή. Στη μια περίπτωση λέω «Ξέρω τι έγινε και μπορώ να το πω», ενώ στην άλλη περίπτωση λέμε «Το σώμα μου το θυμάται, ακόμα και αν δεν το σκέφτομαι, ακόμα και αν δεν μπορώ να το πω με λόγια». Το βλέπουμε πολύ συχνά, ειδικά στις φοβίες, βλέπουμε που έχει μετατεθεί εκεί κάποιο τραυματικό γεγονός, σε ένα σκύλο, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί φοβάμαι τους σκύλους, γιατί φοβάμαι το ένα, γιατί φοβάμαι το άλλο. Δηλαδή στο νου έχει επέλθει αυτή η κατάσταση. Λοιπόν, θα δούμε λίγο ότι το τραύμα έχει και αρκετούς μηχανισμούς. Δηλαδή, σε κάθε, θεωρώ, δυσλειτουργία του οργανισμού δημιουργείται κάπως και μια αποκατάσταση. Προσπαθεί δηλαδή ο εγκέφαλος, το σώμα, κάπως να αποκαταστήσει τη δυσκολία του. Okay? Και αυτό το κάνει με έναν φαύλο κύκλο. Προσπαθεί μέσα από αυτό το φαύλο κύκλο να αποκατασταθεί. Ωστόσο όμως φανταστείτε ότι ένας φαύλος κύκλος ποτέ δεν μπορεί το άτομο να βγει από το φαύλο κύκλο όταν εγκλωβίζεται σε αυτό. Λοιπόν, ξεκινάμε με τη συντήρηση επανάληψη εκεί στο πράσινο. Όταν ξεκινάει, δηλαδή ξεκινάει όταν το παρόν ξυπνάει το παρελθόν. Ένας τόνος φωνής, ένα βλέμμα, μια συμπεριφορά. Παρελθοντικές δηλαδή αντιδράσεις, ξαναζώ τα ίδια συναισθήματα, τις ίδιες σκέψεις, τις ίδιες σωματικές αισθήσεις, τις ίδιες συμπεριφορές. Τι κάνω, προσπαθώ να το αποφύγω στο δεύτερο. Ό,τι με πυροδοτεί, το αποφεύγω ή προσπαθώ να κάνω και το αντίθετο. Εδώ βλέπουμε και τον εθισμό πολλές φορές σε αυτό. Και το βλέπουμε και στην υπεραναπλήρωση. Γιατί στο τρίτο στάδιο, τι κάνω, υπεραναπληρώνω την ανάγκη μου, στην ουσία την ανάγκη, με έναν τρόπο υπερβολικό. Και πάλι υπέρχεται εκεί επανατραυματισμός. Σε αυτή την περίπτωση μπορεί να είναι συχνή εναλλαγή συντρόφων.
προσκόλληση με υπερβολικές ανάγκες, απαιτήσεις που οδηγούν στην κούραση του συντρόφου και την πιθανή εγκατάλειψη. Και τα τρία έχουν όμως ένα κοινό, προσπαθούν να σε προστατεύσουν, αλλά τελικά σε κρατούν μέσα στον ίδιο κύκλο. Μέσω της αυτογνωσίας, μέσω της ψυχοθεραπείας, μέσω αυτά που κάνουμε όλο αυτόν τον καιρό, το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να βάλεις όνομα σε αυτό που συμβαίνει. Δηλαδή, να πεις απλά μέσα σου. Τι είναι αυτό? Είναι επανάληψη. Επαναλαμβάνω το ίδιο μοτίβο. Να το αναγνωρίσεις, να το δεις. Τι είναι αυτό που κάνω? Το αποφεύγω. Κάνω αποφυγή. Ή εξαρτώμαι. Αυτή η αναγνώριση σπάει τον κύκλο. Είναι το πρώτο βήμα. Δεν λέω ότι είναι εύκολο να γίνει, αλλά κάθε φορά που γίνεται, δίνεται μια νέα πληροφορία στον εγκέφαλο και μπορείς να βγεις μέσα από αυτό. Η αναγνώριση σπάει λοιπόν τον κύκλο, δεν θα το πιάνεις στην αρχή, δεν θα μπορείς στην αρχή να το καταλάβεις, αλλά με τον καιρό, και είναι τελείως φυσιολογικό, υπάρχουν αρκετά τυφλά σημεία σε όλα αυτά που δεν μπορεί να το κάνει και κάποιος μόνος του, χρειάζεται βοήθεια. Αλλά σιγά σιγά αρχίζει γίνεται όλο και πιο ξεκάθαρο. Όσο περισσότερο μένεις σε αυτό, το παρατηρείς, το αναγνωρίζεις. Εδώ βλέπουμε το πώς επιδράει το τραύμα. Το PTSD λοιπόν είναι μια διαταραχή. Ο εγκέφαλος έχει πλέον αλλοιωθεί, όπως είπαμε, ένα μικρότερο υπόκαμπο, μια πολύ υπερευαίσθητη αμυγδαλή. Βλέπουμε δηλαδή έναν εγκέφαλο σε αυτήν την ευρωαπεικόνηση στην οποία χωρίς PTSD όλη τη λειτουργία, μια φυσιολογική λειτουργία και μια απορρίθμιση στην πρώτη εικονίτσα. Άρα βλέπετε τη διαφορά. Και θα μου πείτε τι μπορώ να κάνω γι' αυτό. Φυσικά υπάρχουν πολλές, θα πω έτσι πλέον, θεραπείες τραύματος. Υπάρχει το EMDR, η CBT, γνωστική συμπεριφορική της τραυματοθεραπείας, σωματοκεντρικές προσεγγίσεις. Υπάρχουν όλες αυτές οι πρώτες βοήθειες που μπορούμε να δώσουμε μέσα από διάφορες ενεργειακές θεραπείες. Όλες έχουν τη δυνατότητα να επιταχύνουν την νευροπλαστική αναδιοργάνωση, οδηγώντας τη μείωση της δραστηριότητας αμυγδαλής και την αύξηση του όγκου του υπόκαμπου και ενισχύουν τα μετοπιαία δίκτυα ρύθμισης. Το EMDR, θα μιλήσω γι' αυτό, γιατί γι' αυτό έχω κάνει εγώ έρευνα και τα λοιπά, και όλο το ερευνητικό υλικό που έχω μέσα από τις... έχουν δείξει αρκετές. Θα σας πω μία, όπου μετά από 8 εβδομάδες θεραπείας EMDR σε ασθενείς με PTSD αναφέρεται σημαντική μεταβολή και αύξηση της διμερής πλευράς του όγκου του υπόκαμπου. Αυτή είναι και η βιβλιογραφική μελέτη που έχω κάνει και θα μπορούσατε να την διαβάσετε ή να τη δείτε. Ωραία λοιπόν. Συνεχίζουμε με ερωτήσεις. Η πρώτη ερώτηση, Γιώτα, είναι πώς μη καταγεγραμμένες μνήμες στο παιδί ανασύρονται και θεραπεύονται, δεδομένου φαντάζομαι ότι δεν τις γνωρίζουν. Ακριβώς. Και αυτό είναι με το EMDR. Το EMDR δεν δουλεύει μόνο με τη μνήμη. Δουλεύει με το σώμα, δουλεύει με την εικόνα, με τις αισθήσεις, δηλαδή με το αισθητηριακό τμήμα, το αισθητηριακό κομμάτι, το οποίο έχει σχέση με το τι μου έρχεται στο νου, το οποίο απεικονίζεται πάρα πολύ εύκολα, να σας πω την αλήθεια, με τον ήχο, με τη μυρωδιά. Είναι στο αισθητηριακό μας κομμάτι, πάντα κάνουμε καταγραφές, ακόμα και αν δεν μπορούμε να εξηγήσουμε από πού είναι. Άρα, δεν γίνεται μόνο γνωστική επανόρθωση, γίνεται σωματική,
παρατηρούμε δηλαδή τα σήματα αρκετά του σώματος, όπως σας είπα την αισθητηριακή, okay? Και την σωματική αίσθηση, που το νιώθω τώρα. Το σώμα μας λέει πάντα την αλήθεια. Ακόμα και αν ο νους μας διαφωνεί, το σώμα έχει μεγαλύτερη αίσθηση. Άρα μέσα στο EMDR τι κάνουμε? Αυτά τα 4 κανάλια μαθαίνουμε να τα συνδέουμε μεταξύ τους. Και όσο περισσότερο συνδέονται, τόσο περισσότερο γίνεται ξεκάθαρο αυτό που υπάρχει. Αυτό, σε αυτή την ερώτηση, Αναστασία. Να συνεχίσω εγώ λίγο σε αυτό. Ναι. Υπάρχει περίπτωση να ανασυρθούν μνήμες που δεν θυμόμαστε μέσα από τη μέθοδο? Ναι, υπάρχουν περίπτωση να ανασυρθούν μνήμες. Ωραία. Επόμενη ερώτηση. Ανοίγει, πολλές φορές ανοίγει όντως το υποσυνείδητο και ανασύρονται. Γιατί ακριβώς μπορείς να μπεις πιο βαθιά από το λογικό δηλαδή πλαίσιο που ταξινομούνται όλα. Okay? Αυτή η ερώτηση μάλλον έχει απαντηθεί. Το πώς αυξάνουμε τη ρυθμιστική ικανότητα, δεδομένου ότι πάντα κάτι θα συμβαίνει και θα βγαίνουμε από το κέντρο μας, προφανώς με τις μεθόδους που χρησιμοποιούμε. Νομίζω και σε αυτή την ερώτηση, όσο περισσότερο και φροντίζουμε τον εαυτό μας είναι, δηλαδή όντως πάντα θα συμβαίνουν στην ζωή μας καταστάσεις, αλλά πόσο έχουμε φροντίσει ώστε να μην ανοίγουν αυτές οι πληγές, καταλάβατε, του παρελθόντος, και είναι με λίγα λόγια φροντισμένες, τακτοποιημένες, ασφαλείς, μέσα από τη σχέση. Θα το δούμε λίγο στον επανατραυματισμό τώρα, γιατί σε αυτό θεωρούμε ότι δεν είναι μεγάλο κομμάτι, αλλά είναι πολύ σοβαρό κομμάτι, το οποίο όταν ένα άτομο μπαίνει συνεχώς σε καταστάσεις, ας πούμε, εξαρτητικές, τι κάνει στην ουσία? Επανατραυματίζεται συνεχώς. Μένει ανοιχτό το τραύμα, δεν προλαβαίνει να υπουληθεί, να φροντιστεί. Θα το δούμε τώρα κι αυτό. Οκ. Αναστασία, αυτά? Όχι, προσπαθώ να ανοίξω το μικρόφωνο. Τι επιπτώσεις έχει στο παιδί αν αποχωριστεί τη μητέρα για λόγους υγείας σε ηλικία 3 χρονών? Δεν καταγράφεται λόγους υγείας του παιδιού, της μητέρας δεν το γράφει. Δεν είναι ξεκάθαρο. Για ξαναπες την ερώτηση. Τι επιπτώσεις έχει στο παιδί αν αποχωριστεί τη μητέρα για λόγους υγείας? Ναι, βεβαίως, εγκατάλειψη. Είναι ο φόβος της εγκατάλειψης. Είναι από τους μεγαλύτερους φόβους που βλέπουμε μετά, οι εξαρτητικές ή αποφευκτικές συμπεριφορές στην ενήλικη ζωή. Όταν τα παιδιά βιώνουν μια έντονη εγκατάλειψη σε μικρή ηλικία, βιώνεται μετά στην ενήλικη του ζωή, δημιουργεί προστατευτικούς μηχανισμούς είτε αποφυγής είτε εξάρτησης. Okay. Ωραία. Μία ερώτηση ακόμα. Η αναγνώριση της σωματικής πληροφορίας όταν είναι ασθενής ή περνάει ντούκου, τι κάνουμε? Η αναγνώριση της σωματικής πληροφορίας όταν είναι ασθενής. Ναι, συνεχίζουμε να παρατηρούμε. Εδώ θέλει ενσυνειδητότητα. Θέλει συνεχής, να έχουμε μια συνεχής ενδοσκόπηση. Η αυτογνωσία μας φέρνει αυτή τη διαρκή στο να παρατηρώ τον εαυτό μου. Θεωρώ ότι είναι καθαρά θέμα, αυτό το περνάει ντούκου, έτσι λίγο το ακούω σαν μια άμυνα, σαν μια, καταλάβατε, αντίσταση. Φυσικά, γιατί το άτομο μπορεί να χρειαστεί κάτι να κάνει γι' αυτό. Και για να μην κάνει κάτι, το προσπερνάει. Οκ. Άρα αυτό θα χρειαστεί, και αυτό είναι ένας μηχανισμός. Και αυτός είναι ένας μηχανισμός που το άτομο προσπαθεί από εκεί να προστατευτεί για να το κάνει. Θα πρέπει να γνωριστεί και αυτό ότι γίνεται. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, για να γνώρισει το τι συμβαίνει. Προφανώς σε αυτή την κατάσταση έχουμε μια αποφυγή. Οκ. Λέω προφανώς
Πιθανότατα, δεν είμαι σίγουρη, με τις ερωτήσεις έτσι όπως είναι τώρα. Έλα, Αναστασία. Ένα τραύμα που έχει δημιουργηθεί από χρόνια κακοποίηση και παραμέληση αλλά και εγκατάλειψη, θεωρείτε ότι μπορούν να θεραπευτούν με EMDR? Φυσικά. Φυσικά και μπορούν να θεραπευτούν με EMDR, ειδικά εδώ και στις διαταραχές που μπορεί να έχουν προκύψει. Υπάρχει μεγάλη βιβλιογραφία σε αυτό. Φυσικά όμως έχει και σημασία και το άτομο. Δεν μπορούμε και αυτό να το... Η έρευνα δείχνει πως ναι, μπορεί να θεραπευτεί. Τώρα, από εκεί και πέρα, παίζουν και πάρα πολλοί παράγοντες. Και Αναστασία μου. Ναι, δεν έχει άλλες, Γιώτα. Ωραία, τέλεια. Συνεχίζουμε λοιπόν σε αυτό που λέγαμε πριν, στο ψυχικό επανατραυματισμό. Πόσο σημαντικό είναι να το καταλάβουμε. Όταν ένα άτομο ξαναβιώνει συναισθηματικά ένα παλιό τραύμα, σαν να συμβαίνει ξανά στο παρόν. Αυτός είναι ο ψυχικός επανατραυματισμός. Δηλαδή, εκτίθεται σε ερέθισμα που θυμίζει το τραύμα και το νευρικό σύστημα ενεργοποιείται σαν να συμβαίνει ξανά. Αυτό ακριβώς είναι και η σύνδεση με το PTSD που είπαμε, τη διαταραχή μετατραυματικού στρες. Ωστόσο όμως συμβαίνει και απλά και σε ανθρώπους χωρίς διάγνωση. Δεν είναι η διάγνωση τόσο. Δηλαδή θέλω να πω ότι το να βιώσω, καταλάβατε, μία επίθεση, μία λεκτική επίθεση από κάποιον, και να νιώσω άσχημα, δεν σημαίνει ότι επανατραυματίζομαι. Μην μπερδευτούμε. Μην μπερδευτούμε σε αυτό. Υπάρχουν συμπτώματα που δημιουργούνται. Το να νιώσω άσχημα, το να μην μου αρέσει, δεν είναι ψυχικός επανατραυματισμός. Είναι όταν το νευρικό σύστημα ενεργοποιεί το παλιό μου τραύμα. Το ανασύρονται οι μνήμες, το πώς ένιωθα, το πώς ήμουνα στο τότε. Αλλά μπορεί να συμβεί σε αρκετές περιπτώσεις. Και πότε μπορεί να ενεργοποιηθεί λοιπόν ένας ψυχικός επανατραυματισμός, όπως είπαμε, με μια εικόνα, με έναν ήχο, με μια μυρωδιά. Πολλές φορές μπορεί να ξυπνήσει και να μπούμε πάλι σε μια κατάσταση, μια σύγκρουση, απόρριψη, κατάκριση. Μπορεί να επανατραυματιστούμε ακόμα και μέσα σε θεραπευτική, και αυτό θέλω λίγο να το δούμε, σε μια θεραπευτική διαδικασία, δηλαδή σε μια ομάδα αυτογνωσίας. Αν δεν υπάρχει ένα πλαίσιο στήριξης, αυτό θέλω πάρα πολύ να το δείτε, γιατί ακόμα και σε μια ομάδα που ανοίγεται ένα τραύμα, αν δεν πλαισιωθεί, το άτομο πάρει αυτό που χρειάζεται. Δηλαδή, αν υποθεί, έλα μωρέ, αυτό έγινε στο παρελθόν, τώρα δεν συμβαίνει, είσαι μια χαρά. Το άτομο ξαναβιώνει επανατραυματισμό, δεν φροντίζεται. Έχει πάρει την αγνόηση που έχει βιώσει και στο παρελθόν. Ένα τραύμα αν ανοιχτεί θέλει πάλι φροντίδαρα. Τα όρια είναι πάρα πολύ μικρά στο τραύμα. Και όπως λέμε, όταν παραβιάζονται και κάποιος εισβάλλει και αγνοεί το όχι, επιμένει να κάνεις κάτι. Επίσης, όταν αισθανθεί φόβο, έντονη αυτοκριτική, ντροπή, ενοχή, συναισθηματική υπερφόρτωση, ακόμα και χωρίς εξωτερικό πολλές φορές ερέθισμα, ο εσωτερικός διάλογος μπορεί να λειτουργήσει ως trigger. Δηλαδή, η υπερβολική ενοχή είναι ένας επανατραυματισμός στο άτομο, ο οποίος γίνεται και ένας εθισμός, βλέπουμε, συναισθηματικός. Συνεχίζω μέσω αυτού του τρόπου συνεχώς
να τραυματίζω τον εαυτό μου. Με την υπερβολική, με το σύνδρομο της ενοχής που λέμε. Αν δηλαδή κάποιος είναι ενοχικός, το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά να μπαίνει μέσα σε αυτή την κατάσταση, μέσα πάλι σε αυτό το φαύλο κύκλο, χωρίς να μπορεί να βγει. Οκ. Λοιπόν, σύνθετο τραύμα λοιπόν. Με απλά λόγια είναι όταν το νευρικό σύστημα μαθαίνει να ζει σε μια συνεχή επιφυλακή ή για μεγάλο χρονικό διάστημα το άτομο βρισκόταν σε φόβο, ανασφάλεια, συναισθηματική ή σωματική πίεση. Διάφορα παραδείγματα καταστάσεων μπορούν να οδηγήσουν σε σύνθετο τραύμα, όπως βλέπετε εδώ. Και συχνά έτσι συνδέεται με τη διάγνωση του σύνθετου, της σύνθετης διαταραχής μετατραυματικού στρες. Εδώ μιλάμε για ακόμα λίγο πιο δύσκολη περίπτωση, όπως λέμε, συγχρόνως μπορεί να συμβεί κακοποίηση, συναισθηματική, σωματική, σεξουαλική, παραμέληση στην παιδική ηλικία, τοξικές ελεγκτικές σχέσεις, συνεχίζει δηλαδή το τραύμα μέσα από όλη την παιδική ηλικία, μετά να συνεχίζει τοξικές ελεγκτικές σχέσεις, να επανατραυματίζεται. Οκ. Η ζωή σε περιβάλλοντα με έντονη αστάθεια, με φόβο, με βία, με εξαρτήσεις. Έτσι λοιπόν, το σύνθετο τραύμα δεν αφορά μόνο τις αναμνήσεις, αλλά επηρεάζει βαθιά και τον τρόπο που κάποιος βλέπει τον εαυτό του. Βλέπουμε δηλαδή εδώ τις συνέπειες που έχει στη ζωή. Χαμηλή αυτοεκτίμηση, έντονη ντροπή, ενοχή, αίσθηση ότι κάτι δεν πάει καλά με μένα. Τη συσχέτιση με τους άλλους, δηλαδή τις διαπροσωπικές σχέσεις. Υπάρχουν φοβερά θέματα στις σχέσεις. Ο φόβος της εγκατάλειψης, η δυσκολία να εμπιστευτώ, οι έντονες αντιδράσεις σε συγκρούσεις. Μεγάλο θέμα, δηλαδή δυσκολία στο να ρυθμίζει τα συναισθήματα το άτομο. Το έντονο άγχος, το θυμό, τα συναισθηματικά αναποκατεβάσματα, το μούδιασμα, η αποσύνδεση. Και συνήθως έτσι μία απουσία στην αντίδραση, μία απουσία ρύθμισης στην αντίδραση του στρες. Δηλαδή εκεί έχουμε έντονες σωματικές αντιδράσεις, εδώ συνήθως έχουμε τα ψυχοσωματικά, που δεν ξέρουμε από πού προέρχονται, αλλά βλέπουμε πάρα πολλά συχνά ψυχοσωματικά και θα έλεγα και αρκετά αυτοάνοσα από το τραύμα. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν εδώ λίγο την σύγκριση ανάμεσα στον επανατραυματισμό και το σύνθετο τραύμα. Θέλω λίγο να το διευκρινίσουμε αυτό, καθώς βλέπουμε τη διαφορά. Στο σύνθετο τραύμα το βλέπετε στην πάνω γραμμή, το απλό, τον επανατραυματισμό, ας το πούμε, στην κάτω. Βλέπουμε δηλαδή ότι η επαναβίωση, η αποφυγή και η αίσθηση απειλής υπάρχει στο PTSD, στη διαταραχή μετατραυματικού στρες. Στο σύνθετο τραύμα συνεχίζει να υπάρχει δυσλειτουργική αντίδραση, αρνητική εικόνα του εαυτού και διαπροσωπικές δυσκολίες στις σχέσεις. Καταλαβαίνουμε δηλαδή ότι στο σύνθετο τραύμα έχουμε περαιτέρω επέκταση στη ζωή μας. Στον επανατραυματισμό είναι μια στιγμιαία επανενεργοποίηση του τραύματος, ενώ στο σύνθετο τραύμα είναι το αποτέλεσμα μιας μακροχρόνιας έκθεσης σε τραυματικές εμπειρίες που επηρεάζει συνολικά τη λειτουργία του ατόμου.
Και έτσι όλη αυτή η δυσλειτουργία επηρεάζει και βαθιά και την προσωπικότητα, τις σχέσεις, την αίσθηση της ταυτότητας. Αυτό που θέλω έτσι να καταλάβουμε είναι ότι δεν είναι το συνδετικό τραύμα, ούτε αδυναμία. Ούτε το άτομο δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Είναι ότι έχει υποστεί μια δυσλειτουργία ήδη. Δηλαδή, είναι μια φυσιολογική αντίδραση σε αφύσικες συνθήκες. Αυτό που κάνει δηλαδή, μπορεί να είναι όντως οι επιπτώσεις του στη ζωή του καθημερινές, αλλά μπορεί να υπουλωθεί. Μπορεί με χρόνο και σωστή υποστήριξη. Δεν θέλω να πω πάρα πολλά, γιατί περάσαμε λίγο στον χρόνο και με τις ερωτήσεις και λίγο θα... Ωραία. Πάμε λοιπόν σε ερωτήσεις, σε αυτό το κεφάλαιο. Μετά μπαίνουμε στο EMDR και να ολοκληρώσουμε αυτό το κεφάλαιο όσο αφορά τη θεωρία, για να μπούμε λίγο στο βιωματικό. Αναστασία, έχουμε εδώ πέρα ερωτήσεις. Έχουμε 2 ερωτήσεις. Ωραία. Πώς μπορούμε να κάνουμε τη διάκριση για το αν είναι ψυχικός επανατραυματισμός ή απλή αντίδρασή μας σε ένα άσχημο γεγονός? Λοιπόν, εδώ χρειάζεται να το ορίσετε, να κάνετε εσείς ερωτήσεις στον εαυτό σας. Δηλαδή, αν υπάρχει το μοτίβο, μπορούμε να το καταλάβουμε πολύ εύκολα. Είναι θέμα δηλαδή πάλι αναγνώρισης. Όταν υπάρχει μοτίβο, υπάρχει επανατραυματισμός. Γιατί συνεχίζω να επαναλαμβάνω τον ίδιο τρόπο. Όσο αφορά τον επανατραυματισμό. Όσο αφορά το άλλο, τι μου είπες, Αναστασία μου? Απλή αντίδραση σε ένα άσχημο γεγονός. Η απλή αντίδραση σε ένα άσχημο δεν επαναλαμβάνεται. Μπορεί να είναι διαφορετική. Ένα άσχημο γεγονός, τη μία φορά να αντιδράσω έχοντας, ας πούμε, θυμό, την άλλη φορά να το προσπεράσω. Έχει να κάνει και με το χρόνο τον οποίο τακτοποιείς το θέμα μέσα, έτσι δεν είναι, Γιώτα? Αν νιώθεις ότι μένει πολύ ο καιρό το πρόβλημα μέσα σου, φαντάζομαι ότι δεν είναι απλό γεγονός. Ακριβώς, ναι. Έχει σχέση στην επανάληψη, βασικά για να το ξεχωρίσουμε, χρειάζεται να αναγνωρίσουμε κάποια πράγματα. Δεν γίνεται να ξεχωρίσω, να διακρίνω, αν δεν έχω καταλάβει τι ακριβώς είναι αυτό που κάνω. Δεν έχω παρατηρήσει στην καθημερινότητά μου. Και δεν γίνεται, και έτσι από την εμπειρία μου βλέπω ότι θα το φέρεις στην επιφάνεια. Αν δεν το δώσεις σημασία όπως είπες, είναι ένα απλό γεγονός. Αν όμως συνεχίζει να σε απασχολεί, συνεχώς μπαίνουν και δεύτερα άτομα, αποσπά την προσοχή μου. Άρα, αν συνεχίζει να με απασχολεί, χρειάζεται να το δω λίγο παραπάνω. Ναι, ερώτηση. Πώς εξηγούμε στα άτομα του περιβάλλοντος ότι η έντονη αντίδρασή μας σε ένα περιστατικό είναι μέρος του τραύματος, για να μην δημιουργήσουμε και στα άτομα αυτά τραύμα που βλέπουν μια υπερβολική αντίδραση χωρίς σοβαρή αιτία και να μην θεωρήσουν ότι είμαστε αδύναμοι και προβληματικοί, ας πούμε? Κοιτάξτε, είναι ανάλογα το άτομο. Εγώ θα έλεγα ότι όταν υπάρχει τραύμα, μέσα στο περιβάλλον που κινούμαστε, χρειάζεται αυτό να επικοινωνηθεί, να ανοιχτεί προς τα έξω. Είναι μια μεγάλη απελευθέρωση μέσα ειδικά στο κοντινό πλαίσιο που κινούμαστε, μέσα στην οικογένεια, ώστε να μπορεί να κινείται και πιο άνετα το άτομο. Να μην δημιουργεί ενοχικά σύνδρομα κτλ. Δεν πάει να πει ότι επειδή γνωρίζει κάποιος το τραύμα μου, ότι θα τραυματιστεί το ίδιο.
Αντίθετα, θα τα βοηθήσει να καταλάβουνε. Θα μπορεί να σου παρέχει και ένα πλαίσιο στήριξης. Οκ. Και αυτό βοηθάει αρκετά. Στο τραύμα το βοηθάει η στήριξη, παιδιά, τα ασφαλή περιβάλλοντα. Στο να μπορώ, ακόμα και αν νιώθω ότι έχω ξεφύγει στη συμπεριφορά μου, να μπορώ να γίνομαι αποδεκτός. Αυτό χρειάζομαι. Αποδοχή, αγάπη, στήριξη από το περιβάλλον μου. Άρα για μένα είναι πολύ σημαντικό να επικοινωνηθεί αυτό, να εκφραστεί μέσα στην οικογένεια. Τώρα έξω από την οικογένεια, εκεί χρειάζεται φυσικά, δεν χρειάζεται ούτε να υποθεί, ούτε κάτι, αλλά χρειάζεται μία ρύθμιση συναισθηματικής απόκρισης. Δηλαδή η ρύθμιση, θα το δούμε λίγο αργότερα στη θεραπεία, η EMDR τη δουλεύουμε, στο οποίο δεν μπορούμε να πάμε στη θεραπεία τραύματος, αν πρώτα δεν στηριχτούμε σε 3 βασικά. Θα τα δούμε λίγο αργότερα. Ναι. Μία ακόμα ερώτηση. Αν έχεις κλειστοφοβία, παραδείγματος χάρη, πρέπει να βρεις επακριβώς από που ξεκίνησε αυτό για να θεραπευτεί? Όχι, φυσικά δεν χρειάζεται να βρούμε. Σε όλη τη θεραπεία EMDR δεν χρειάζεται να βρούμε από που ξεκίνησε. Γιατί δουλεύουμε στο τώρα. Μπορεί με το ένα πόδι να είμαστε στο παρελθόν, με το ένα πόδι στο τώρα, αλλά αυτό που θεραπεύουμε δεν είναι το παρελθόν, είναι το τώρα. Okay. Και μαζί με το τώρα το παρελθόν φυσικά, αλλά φανταστείτε ότι δουλεύουμε μέσα από σωματικές αισθήσεις, μέσα από εικόνες, δουλεύουμε μέσα από τη σκέψη, το τι αισθάνομαι κάθε φορά, δηλαδή και τις πεποιθήσεις. Είναι ένα συνδυασμός, είναι μια σύνδεση. Θα το δούμε λίγο αργότερα. Δεν χρειάζεται να ξέρουμε από πού ξεκίνησε. Τις περισσότερες φορές, ειδικά στα παιδιά, γιατί το MDR γίνεται και σε μικρά παιδάκια, γίνεται και μόνο και με τις αισθήσεις τους. Θεραπεύονται μέσα από τις αισθήσεις. Έχουμε για τα μικρά παιδάκια, γιατί δεν μπορούν να κάνουν το οφθαλμική κίνηση όπως ξέρετε κτλ. Έχουμε κάποια εργαλεία, όπως είναι αυτό το εργαλείο εδώ, το TheraTapper, που χρησιμοποιούμε, τα οποία είναι με ενεργοποίηση, ελαφρώς ρεύμα, το οποίο ενεργοποιεί μια τη δεξιά, μια την αριστερή πλευρά, θα το δούμε τώρα, το οποίο ακόμα και στο να μην γνωρίζω από πού προήλθε, τι συνέβη στο προλεκτικό, ας πούμε, στάδιο, το παιδί δεν έχει δημιουργήσει λόγω μνήμες, αλλά έχει τραυματιστεί. Δουλεύουμε με τα παιδιά με αυτόν τον τρόπο. Καταλάβατε, δεν περνάνε όλο από το γνωστικό μας επίπεδο. Με τα πολύ μικρά παιδάκια μπορούμε να δουλέψουμε μόνο καθαρά με τις αισθήσεις. Ακόμα και με τα φρευγάκια, δεν είμαι όμως η EMDR, να ξέρετε, του παιδικού τραύματος. Έχω δει στα εμβριάκια να δουλεύουμε μόνο με ενεργοποίηση δεξιά και αριστερά, με διάφορες άλλες συσκευούλες και να βοηθάνε έτσι στην αποφόρτιση του τραύματος. Ωραία. Ερώτηση. Εάν δεν μπορείς να πεις σε κάποιον την αιτία του τραύματός του με τίποτα, αν και τώρα είναι ενήλικας με θέματα στη συμπεριφορά του, μπορεί η θεραπεία αυτή να τον βοηθήσει? Λοιπόν, το πρώτο είναι εάν δεν μπορείς να πεις σε κάποιον την αιτία του τραύματός του με τίποτα. Αν και τώρα είναι ενήλικας, με θέματα μπορεί η θεραπεία αυτή να τον βοηθήσει. Φυσικά και νομίζω ότι απάντησα πριν, η θεραπεία βοηθάει ασχέτως από την αιτία του τραύματος, το EMDR. Okay. Νομίζω ότι απάντησα και πριν. Ναι, δεν έχει άλλες ερωτήσεις, Γιώτα. Ωραία. Okay. Ναι, ωστόσο πιστεύετε ότι κάτι από την ερώτησή σας όλη τη διάρκεια δεν έχει απαντηθεί και μπορούμε να το πούμε καλύτερα στο τέλος, στη συζήτηση που θα κάνουμε. Δεν θα καταγράφετε, okay. Δεν θα το καταγράψουμε τη συζήτηση και το μοίρασμα στο τέλος. Άρα κρατήστε το, γιατί με μια πρόταση πολλές φορές είναι λίγο δύσκολο έτσι, να καταλάβω ακριβώς τι θέλετε να πείτε. Λοιπόν, ξεκινώντας λοιπόν τη θεραπεία EMDR,
Τα τελευταία χρόνια έχει εγκριθεί από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, από την ΥΠΑΤΗ Αρμοστία του ΟΗΕ, από τη Διεθνή Εταιρεία Μελετών Τραυματικού Στρες, Αμερικάνικη Ψυχιατρική Εταιρεία και από το Υπουργείο Υποθέσεων Βετεράνων και το Υπουργείο Άμυνας των ΗΠΑ. Δημιουργήθηκε από την Φράση Σαπίρο το 1989. Το EMDR, όπως βλέπετε και εδώ, σημαίνει οφθαλμοκινητική απενεπεξεργασία και απευαισθητοποίηση. Όλη η μέθοδο, δεν είναι μέθοδος, είναι ψυχοθεραπευτική προσέγγιση. Συνεχίζει να αναπτύσσεται ερευνητικά με τεχνικές μεθόδους σε διαφορετικές διαταραχές. Δεν είναι μόνο οφθαλμοκινητική, θα τα δούμε και αργότερα. Βασίζεται στο μοντέλο, στο AIP το λέμε, προσαρμοστική επεξεργασία πληροφοριών. Η θεωρία του είναι αυτά ακριβώς τα αυτές τις τέσσερις αρχές. Ότι κάθε άνθρωπος έχει ένα φυσικό σύστημα αυτοίεσης που διευθετεί το στρες. Το σύστημα αυτό μπορεί να απορριθμιστεί, να αδρανοποιηθεί με αποτέλεσμα να μην μπορούν να επεξεργαστούν πλήρως τα στοιχεία της δύσκολης εμπειρίας. Η θεραπεία επανεκκινεί το φυσικό σύστημα αυτοίεσης ώστε να αρχίσει πάλι η επεξεργασία μιας δύσκολης εμπειρίας. Το βασικό είναι ότι συνδέει παρελθόν, παρόν και μέλλον. Η παθολογία και η ψυχική υγεία είναι αποτέλεσμα του τρόπου με τον οποίο έχουν αποθηκευτεί εμπειρίες και οι αναμνήσεις. Άρα θεωρούμε ότι οι αναμνήσεις που δεν έχουν επεξεργαστεί επαρκώς αποτελούν τη βάση της παθολογίας. Οι πλήρως επεξεργασμένες αναμνήσεις μας αποτελούν και τη βάση της ψυχικής υγείας. Και όταν μιλάμε αναμνήσεις, σας το ξαναλέω, δεν είναι μόνο στη σκέψη. Είναι αναμνήσεις στο σώμα, είναι αναμνήσεις σε εικόνες, είναι αναμνήσεις που δεν ξέρουμε από πού προέρχονται. Δεν μπορούμε να τις ταυτοποιήσουμε στο χρόνο, αλλά υπάρχουν, βγαίνουν μέσα στην θεραπεία. Οκ. Λοιπόν, άρα μια θεραπεία EMDR λειτουργεί, δεν λειτουργεί μόνο σε μια τεχνική. Δηλαδή, έχω ακούσει, ας πούμε, θα ήθελα να μου κάνεις την τεχνική να το γιατρέψουμε. Με μια τεχνική το άτομο δεν μπορεί, θεωρώ, στην ουσία να θεραπεύσει, να υπουλώσει. Χρειάζεται η εδραίωση της θεραπευτικής σχέσης, η εμπιστοσύνη, η συμμαχία ανάμεσα στα δύο άτομα, να προετοιμαστεί το άτομο με τεχνικές γεύσης και χαλάρωσης. Θα το δούμε λιγάκι αυτό, είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Χρειάζεται ψυχοεκπαίδευση το άτομο, στρατηγικές σταθεροποίησης. Στρατηγικές σταθεροποίησης χρειάζεται δηλαδή να υπάρχει αυτορύθμιση, να μπορεί να κάνει συναισθηματική αυτορύθμιση για να μπορούμε να περάσουμε στις δύσκολες εμπειρίες. Οκ. Και αυτά είναι τα τρία βασικά που χρειάζονται για να μπορούμε να μπούμε στη θεραπεία του τραύματος. Δεν μπορεί το άτομο να μπει σε μια θεραπεία τραύματος αν δεν έχει καταφέρει τη ρύθμιση του συναισθήματος. Χρειάζεται εκεί να δουλέψουμε, να εργαστεί το άτομο. Από την πρώιμη ηλικία, ο γονιός, ο βασικός φροντιστής, φανταστείτε, ενεργεί ως ρυθμιστής του συναισθήματος, της εσωτερικής σύνδεσης με τον εαυτό μας και την εικόνα του εαυτού ως μικρό παιδί. Για το μικρό το παιδί. Με την πάροδο του χρόνου αυτό εσωτερικεύεται στο παιδί και έτσι το παιδί μπορεί να τα ρυθμίσει. Όταν αυτά δεν έχουν δοθεί στο παιδί, θα το πούμε, από τον πρώτο πρόσωπο της σύνδεσης, δηλαδή από τον γονέα, όταν δεν έχουν δοθεί στο παιδί, τότε χρειάζεται να αναδομηθούν. Χρειάζεται μια δεύτερη ευκαιρία το άτομο. Η θεραπευτική σχέση λειτουργεί ως μια δεύτερη ευκαιρία να δημιουργηθεί αυτό. Μια ασφαλή δηλαδή σύνδεση και να επισκευαστούν αυτά τα πόδια στο τρίποδο για μια σταθερή βάση. Για μια σταθερή βάση στην οποία μπορεί να πατήσει το άτομο για να υπουλώσει μετά τα τραύματά του.
Άρα, από ό,τι καταλαβαίνουμε, είναι μια διαδικασία, μεγάλη διαδικασία. Όχι εύκολη πολλές φορές. Πώς γίνεται όμως εδώ στην ουσία? Γίνεται με μια εναλλασσόμενη διέγερση δεξιά και αριστερά. Το κάνουμε πολύ με το EFT. Okay, οι περισσότεροι το γνωρίζετε το EFT. Εδώ λειτουργεί λίγο διαφορετικά. Δεν είναι το ίδιο. Γίνεται με κινήσεις των ματιών. Δεξιά-αριστερά μπορεί να είναι πάνω-κάτω, μπορεί να είναι πλαγίως, ανάλογα το άτομο στο που βλέπουμε ότι μπορεί να έχει αποτέλεσμα. Με ελαφρά χτυπηματάκια, τα tapping στα χέρια. Μπορεί να μην οφθαλμική, μπορεί να βλέπει κάποια αλλαγή, να το κάνουμε με ήχους, ένα λάξ στα 2 αυτιά. Στα παιδιά συνήθως δεν μπορούμε με τα μάτια, βλέπουμε, στους εφήβους κτλ. Χρησιμοποιούμε άλλους τρόπους. Ή πιέσεις αντικειμένων, ένα λάξ στα χέρια, δεξιά και αριστερά. Τι κάνει λοιπόν αυτό? Βοηθά τον εγκέφαλο να ενεργοποιήσει και τα 2 ημισφαίριά του, να επεξεργαστεί μπλοκαρισμένες τραυματικές μνήμες, να τις μετατρέψει από έντονες και ζωντανές σε πιο ουδέτερες, να ξεκολλήσει λίγο το σύστημα επεξεργασίας του εγκεφάλου, ώστε η εμπειρία να περάσει πιο έντονα. Στο συναίσθημα, στο σώμα, σε ολοκληρωμένη μνήμη. Αυτό συνήθως το παρατήρησε η Σαπίρο μέσα από τη σύνδεση με τον ύπνο REM. Ο αφύπλευρος ερεθισμός που κάνουμε στο EMDR μοιάζει πολύ με αυτό που συμβαίνει στη φάση του ύπνου REM, στο Rapid Eye Movement. Στην ουσία στο REM, στη φάση REM, τα μάτια κινούνται γρήγορα δεξιά-αριστερά, ο εγκέφαλος επεξεργάζεται τις εμπειρίες της ημέρας και έτσι γίνεται τακτοποίηση της μνήμης και των συναισθημάτων. Ο αφύπλευρος ερεθισμός μιμείται αυτή τη φυσική διαδικασία του REM και βοηθά τον εγκέφαλο να συνεχίσει την επεξεργασία που δεν ολοκληρώθηκε. Έτσι, μια βασική προϋπόθεση είναι ότι το άτομο να μπορεί να έχει αυτή τη δικτή προσοχή. Δεν είναι εύκολο. Σε πολλά άτομα χρειάστηκε να τη φτιάξουμε τη δικτή προσοχή. Να μπορεί δηλαδή να είναι με το ένα πόδι στο τώρα και με το άλλο στην ανάμνηση. Λοιπόν, εδώ είναι το πρωτόκολλο του EMDR, το οποίο είναι το βασικό πρωτόκολλο, το οποίο ακολουθούμε σε όλες τις διαταραχές, τις περισσότερες από τις... τα περισσότερα πρωτόκολλα μπορεί να είναι φοβίες, μπορεί να είναι OCD, δηλαδή ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή, κατάθλιψη. Είναι το βασικό με αρκετές τροποποιήσεις που γίνονται ανάλογα το περιστατικό. Ξεκινάμε με τη λήψη του ιστορικού, συλλέγουμε πληροφορίες, εντοπίζουμε βασικά θέματα, μετά γίνεται προετοιμασία. Στην προετοιμασία μπορεί να είναι πάρα πολύς χρόνος, γιατί συνήθως μιλάνε πόσο χρόνο χρειάζεται. Στην προετοιμασία εξηγείται η μέθοδος και μαθαίνεις, εδώ είναι το κομμάτι της αυτορύθμισης, πολύ μεγάλο κομμάτι της αυτορύθμισης, το να μπορεί το άτομο να ρυθμίζει το συναίσθημά του, την εικόνα του εαυτού του, όπως είπαμε και τη σύνδεση του εαυτού του. Να μην μπορώ να συνδέσω τη σκέψη μου, το σώμα μου, το συναίσθημά μου. Μετά πηγαίνουμε στην αξιολόγηση. Έτσι επιλέγεται μια συγκεκριμένη ανάμνηση και καταγράφονται εκεί όλα αυτά που σας είπα. 4 κανάλια δουλεύουμε. Αυτά τα 4 κανάλια που δουλεύουμε, όπως σας είπα, είναι η σκέψη, να είναι οι πεποιθήσεις, αλλά είναι και η σωματική αίσθηση, οι αισθητηριακές εικόνες ή χημειροδιές και μετά είναι και η αίσθηση στο σώμα, συναίσθημα και αίσθηση στο σώμα. Απευαισθητοποίηση. Εδώ γίνεται επεξεργασία της ανάμνησης, είναι το μεγαλύτερο στάδιο. Και εδώ γίνεται η αφύπλευρη διέγερση, κινήσεις των ματιών, ώστε να μειωθεί η ένταση. Μετά πηγαίνουμε στην εγκατάσταση. Εκεί ενισχύονται οι θετικές πεποιθήσεις που αντικαθιστούν τις αρνητικές. Μετά στη σωματική σάρωση ελέγχεται αν υπάρχει πολυπόμενη σωματική ένταση. Και στο κλείσιμο ολοκληρώνεται η συνεδρία με σταθεροποίηση, ανεξάρτητα το αν η επεξεργασία έχει τελειώσει.
Στην επόμενη συνεδρία γίνεται επανεκτίμηση και συνεχίζεται. Θέλω να σας πω ότι το βασικό πρωτόκολλο για να εφαρμοστεί, όπως σας είπα, χρειάζεται το άτομο να είναι σταθεροποιημένο, να έχει ενισχυθεί στο αίσθημα της ασφάλειας, να έχει ένα καλό επίπεδο συναισθηματικής ρύθμισης, εσωτερική σύνδεση, όπως σας είπα, και την εικόνα του εαυτού. Αυτό είναι το βασικότερο από όλα για να λειτουργήσει το EMDR. Δεν μπορεί να λειτουργήσει διαφορετικά. Λοιπόν, τι βοηθά? Σωματικά συμπτώματα μπορεί. Σωματοποιημένα συμπτώματα έντασης, πόνος που σχετίζονται έτσι με άγχος ή τραύμα. Στη διαταραχή του μετατραυματικού στρες μειώνει τα flashbacks, τους εφιάλτες, την υπερδιέγερση. Στο άγχος, στις αγχώδες διαταραχές, βοηθά στη μείωση του έντονου άγχους, τους κρίσεων, πανικού, φοβιών. Όλα αυτά συνδέονται με παρελθοντικές εμπειρίες. Στην κατάθλιψη, ιδιαίτερα όταν σχετίζεται με αρνητικές πεποιθήσεις για τον εαυτό, δεν αξίζω, που έχουν ρίζες σε παλιά βιώματα. Το σύνθετο τραύμα και στις παιδικές εμπειρίες επεξεργάζεται βαθύτερα επαναλαμβανόμενα τραύματα. Παραμέληση, κακοποίηση, όπως αναφέρατε πριν. Τα ωφέλη είναι ότι αρχίζουμε διαχειρίζουμε το τραύμα, δεν το σβήνουμε, δεν το ακυρώνουμε. Μέσα από αυτό έχουμε μάθει πολλά και μαθαίνουμε, συνεχίζουμε να μαθαίνουμε. Στις βελτιωμένες σχέσεις, βοηθάει στο να βελτιώσουμε τις σχέσεις μας, τη φυσική μας υγεία, την εστίαση και τη συγκέντρωση. Πολύ βασικό κομμάτι αυτό. Βλέπουμε δηλαδή και στην ΔΕΠΗ πολύ μεγάλες βελτιώσεις. Στις καλύτερες αγωνιακές ικανότητες, στη βελτίωση της ποιότητας του ύπνου. Με τον καιρό δηλαδή το άτομο μειώνονται τα triggers, οι αντιδράσεις γίνονται πιο ήπιες και αυξάνεται η αίσθηση του ελέγχου. Οι σχέσεις γίνονται πιο σταθερές. Λοιπόν, τι να θυμόμαστε? Το σύστημα που τραυματίζεται μπορεί να θεραπευτεί. Το τραύμα δεν είναι γεγονός, αλλά είναι η εμπειρία που αποτυπώθηκε στο νευρικό μας σύστημα. Δεν είναι ποτέ προφανές. Γι' αυτό και δεν χρειάζεται, πολλές φορές δεν μπορούμε να το πούμε με λόγια. Δεν σβήνει μνήμες, αλλάζει τον τρόπο που αυτές είναι αποθηκευμένες και βιώνονται. Αυτό δηλαδή που χρειάζεται να πάρετε μαζί σας είναι ότι η επούλωση ξεκινά εκεί που υπάρχει ασφάλεια και φροντίδα. Όλο το ερευνητικό υλικό. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με τις βιωματικές ασκήσεις και επειδή έχει περάσει ο χρόνος, έχουμε πολλές ερωτήσεις, Αναστασία? Δεν έχουμε ερωτήσεις εδώ. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Πάει να πει ότι το είπα καλά. Αναστασία. Ναι. Δεν άφησε περιθώρια. Έτσι. Λοιπόν. Έχουμε προφανώς συγκλονιστεί με αυτά που ακούμε και αντιλαμβανόμαστε πλήρως όλοι μας, ο καθένας τι συμβαίνει. Ωραία, χαίρομαι. Λοιπόν, εσύ το ξέρεις έτσι και αλλιώς πολύ καλά. Λοιπόν, δεν θα δώσουμε 5 λεπτάκια, επειδή θα χρειαστούμε μια κόλλα, Α4, ένα στυλόχι, θα δώσω έτσι είναι 27 και μισή, θα είμαστε ξανά πίσω, 3 λεπτάκια. Πάρτε ένα ποτηράκι νερό, μια κόλλα και τα λοιπά, για να επανέλθουμε και να συνεχίσουμε.
Πολύ ωραία, επανερχόμαστε. Λοιπόν, θα κάνουμε μια άσκηση στον ασφαλή τόπο και θα χρησιμοποιήσουμε λίγο την αγκαλιά της πεταλούδας. Η αγκαλιά της πεταλούδας είναι μια έτσι, τεχνική, μπορούμε να την πούμε, την οποία τη δημιούργησαν οι θεραπευτές των τραυμάτων και την εφάρμοσαν για πρώτη φορά σε επιζώντες του τυφώνα του Μεξικό το 1998. Η πρακτική αυτή αποδείχθηκε εξαιρετικά αποτελεσματική κατά τη διάρκεια αυτής της απίστευτης καταστροφικής περίοδου που βίωσαν και έτσι μετά πολλοί θεραπευτές τη χρησιμοποιούμε για τη μείωση του άγχους, κυρίως όσους έχουν υποστεί τραύματα. Θα την κάνουμε σε συνδυασμό τώρα με την τεχνική που σας είπα του ηρεμοτόπου. Στην ουσία τοποθετείτε, όπως βλέπετε, είτε τα χέρια σας εδώ, είτε τους αντίχειρες μαζί κάνοντας την πεταλούδα, είτε στα πόδια, είτε εδώ, όπου θέλετε, όπου νιώθετε άνετα. Όπως θέλετε. Λοιπόν, θα ήθελα να ξεκινήσουμε κλείνοντας τα μάτια. Πάρτε έτσι μια βαθιά εισπνοή και με μια βαθιά εκπνοή. Χαλαρώστε το σώμα σας. Μείνετε λιγάκι και εντοπίστε τώρα ένα πραγματικό ή φανταστικό μέρος, τόπο ή κατάσταση που σας δημιουργεί προσωπική αίσθηση χαλάρωσης, άνεσης, ηρεμίας και ιδανικά ένα αίσθημα ασφάλειας. Είναι προτιμότερο να βλέπετε τον εαυτό σας μόνο χωρίς άλλους ανθρώπους. Θα ήθελα λοιπόν να σκεφτείτε μια εμπειρία που είχατε ή ένα μέρος που μπορεί να φανταστείτε που είσαστε ασφαλείς. Ίσως στο βουνό, στη θάλασσα ή σε κάποια δραστηριότητα που χαίρεστε, τι σας έρχεται στο νου? Όπως σκέφτεστε λοιπόν αυτή την εμπειρία, παρατηρήστε τι βλέπετε, τι ακούτε, τι αισθάνεστε αυτή τη στιγμή στο τώρα. Τι παρατηρείτε? Παρατηρήστε πού αισθάνεστε στο σώμα σας αυτή την ευχάριστη αίσθηση και επιτρέψτε στον εαυτό σας να τη χαρεί. Τώρα συγκεντρωθείτε στην εικόνα, στο συναίσθημα, στη σκέψη και ξεκινήστε το πέταγμα της πεταλούδας. Ένα αργό, στο δικό σας ρυθμό, 15 απαλά χτυπηματάκια και σταματήστε. Υπάρχει μια λέξη ή φράση που αντιπροσωπεύει τον ήρεμο ασφαλή σας τόπο? Καλύτερα να βάλετε ένα πράγμα όπως θάλασσα, ήλιος και όχι λέξεις όπως ασφάλεια ή ηρεμία. Μπορεί να είναι δηλαδή άμμος, μπορεί να είναι κάτι που να σας συνδέει, ακόμα και ένα σύμβολο. Εντοπίστε τη λέξη λοιπόν αυτή και τώρα για να το ενισχύσουμε, αυτή τη λέξη που σας συνδέει με τον ασφαλή σας τόπο, θα κάνουμε άλλα 15 χτυπηματάκια, ABLS το λέμε, έχοντας στο νου σας την λέξη κλειδί που σας συνδέει με τον ασφαλή σας τόπο.
Πολύ ωραία. Ανοίξτε τα μάτια. Και όταν το χρειάζεστε, μπορείτε να σκέφτεστε τη λέξη, να συνδέεστε και με την αγκαλιά της πεταλούδας να βιώνετε ασφάλεια, ηρεμία, γαλήνη. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε λοιπόν. Η RDI είναι μία από τις τεχνικές. Είναι πάρα πολλές του EMDR. Μία από τις τεχνικές είναι το RDI. Είναι ανάπτυξη και κατάσταση εφοδίων. Λοιπόν, στην άσκηση λοιπόν που θα κάνουμε αυτή, θα δουλέψουμε μόνο τα θετικά. Δεν θα ασχοληθούμε με το τραύμα. Καταλαβαίνετε ότι θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο να ανοίξουμε κάτι μέσα σε ένα σεμινάριο και να μην υπάρχει χρόνος αυτό να φροντιστεί, να στηριχθεί μέσα σε ένα τέτοιο πλαίσιο. Okay. Αλλά είναι ένα πολύ καλό εργαλείο για να μπορείτε να ισχύετε τις ποιότητές σας και τα εφόδια σας. Το θεωρώ πολύ βασικό που το κάνουμε πριν, όπως σας είπα στην προετοιμασία. Άρα λοιπόν, εδώ τι θα κάνουμε, θα δουλέψουμε μόνο τα θετικά, θα κάνουμε μόνο ενίσχυση των εφοδίων που χρειαζόμαστε σε σχέση με τη δυσκολία σας. Στη μία λοιπόν πλευρά της σελίδας σας, θέλω να γράψετε τι δυσκολία έχετε. Παίρνετε λοιπόν την κόλλα χαρτί σας και γράφετε. Ποια είναι η δυσκολία μου λοιπόν? Είναι η επανάληψη των δυσλειτουργικών μοτίβων σχέσεων? Δηλαδή, τι κάνω? Εξαρτώμαι σε μία σχέση και δεν μπορώ να φύγω? Αποφεύγω συνεχώς τις σχέσεις λέγοντας ότι οι άλλοι έχουν πρόβλημα και εγώ είμαι μια χαρά? Λέω διάφορα παραδείγματα. Φοβάμαι ότι θα με απορρίψουν, άρα έχω ένα συνεχόμενο ανασταλτικό παράγοντα να μην κάνω πράγματα στη ζωή μου. Άρα οτιδήποτε σας φέρνει σε δυσκολία, υπερβολική ανάγκη ελέγχου. Στο δεύτερο κομμάτι θέλω να γράψετε τι χρειάζομαι. Ας πούμε στην επανάληψη των δυσλειτουργικών μοτίβων σχέσεων, δηλαδή στο να φοβάμαι ότι θα... τι χρειάζομαι? Χρειάζομαι ασφάλεια? Χρειάζομαι αποδοχή? Θάρρος? Στο φόβο της απόρριψης χρειάζομαι θάρρος? Στην υπερβολική ανάγκη χρειάζομαι εμπιστοσύνη? Βρείτε την ανάγκη που έχετε και κάντε το ένα εφόδιο. Μία ποιότητα θέλουμε. Okay. Λοιπόν, στο 3 θέλω να γράψετε, να θυμηθείτε μια εμπειρία που είχατε αυτή την ποιότητα και το εφόδιο. Καθώς παρατηρούμε ότι σε κάποιες περιπτώσεις τα έχουμε αυτά τα εφόδια, αλλά δεν τα χρησιμοποιούμε σε όλες τις καταστάσεις. Άρα, θέλω οποιαδήποτε εμπειρία που είχατε με αυτό το εφόδιο ή την ποιότητα, δηλαδή αισθανθήκατε κάποια στιγμή αυτοπεποίθηση, μπορεί να είστε στη δουλειά σας να έχετε αυτοπεποίθηση, μέσα στη σχέση να μην έχετε όσο αφορά τον εαυτό σας. Μπορεί ασφάλεια να έχετε βιώσει κάποια στιγμή στο παρελθόν και τώρα σε μια σχέση, μπορεί να είναι στη γιαγιά σας, με τη γιαγιά σας να νιώθατε ασφάλεια, ενώ τώρα να μην μπορείτε στη σχέση σας να το νιώσετε. Άρα μια εμπειρία στην οποία είχατε βιώσει την ποιότητα αυτή. Εάν δεν σας έρχεται κάτι με αυτή την ποιότητα, μπορείτε να θυμηθείτε μια εμπειρία που είδατε κάποιον άλλον να την έχει. Εάν δεν είναι ένα πραγματικό έτσι πρόσωπο, μπορεί να είναι και ένας ήρωας. Να είναι ένας ήρωας ιστορίας, ταινίας, κόμιξ. Δηλαδή, αν η αυτοπεποίθηση δεν την έχετε πάρει από το περιβάλλον σας, μπορείτε να τη βιώσετε μέσα από ένα άλλο άτομο, ακόμα και φανταστικό. Την δύναμη, λέω εγώ. Οκ. Ένας υπερήρωας. Και αφού έχετε γράψει και την εμπειρία που είχατε βιώσει αυτή την ποιότητα,
Θέλω έτσι να κλείσετε τα μάτια σας και να γράψετε ένα. Τι εικόνα βλέπετε? Η εικόνα είναι κάτι στάνταρ. Βλέπω εμένα να κάθομαι απέναντι από αυτό το πρόσωπο και να έχω να είναι χαρούμενη, λέω τώρα. Ή με βλέπω θετική πάντα, πάντα θετική. Δεύτερο, τι αισθάνεσαι? Γράψε τι αισθάνεσαι τώρα που βλέπεις αυτή την εμπειρία να την ξαναβιώνεις. Τρίτο, τι αίσθημα έχεις στο σώμα σου? Τι αίσθηση έχεις στο σώμα σου? Μπορεί να είναι γαλήνη, μπορεί να είναι ένα σκύρτισμα, μπορεί να είναι ένας ενθουσιασμός. Τι αίσθηση, πού το νιώθεις, σε ποιο μέρος του σώματος το νιώθεις? Και τι θετικό πιστεύεις για τον εαυτό σου, στο πρώτο πρόσωπο? Είμαι ασφαλής, μπορεί να είναι. Αυτό το θετικό πιστεύω. Είμαι γεμάτος, είμαι συμπληρότητα, είμαι οτιδήποτε. Επειδή κάθε εμπειρία που ζούμε έχει μέσα όλες αυτές τις αισθήσεις, όπως είπαμε, την εικόνα, τον ήχο, την αφή, το συναίσθημα. Ένας τρόπος για να τα ενισχύσουμε, ας πούμε το θάρρος μας, είναι να το συνδέσουμε και με τις άλλες αισθήσεις μας. Άρα, αυτό μπορεί να συνδεθεί με θετικές αναμνήσεις από εμάς τους άλλους, μπορεί να συνδεθεί με τις σωματικές, με τις θετικές σκέψεις, με τα θετικά συναισθήματα. Ένας δηλαδή τρόπος να ξεκινήσουμε αυτή τη διαδικασία σύνδεσης είναι με τον αφίπλευρο ερεθισμό. Σήμερα θα κάνουμε την οφθαλμική κίνηση. Θέλω τώρα να γυρίσετε τη σελίδα σας στην άλλη πλευρά. Και όπως βλέπετε αυτή την εικόνα εδώ, θέλω να τη χωρίσετε αυτή την άδεια σελίδα, τη μία πλευρά του χαρτιού, σε 4 τεταρτημόρια, 4 κουτάκια. Και στο σημείο που ενώνονται να σχηματίσετε έναν κύκλο με διάμετρο περίπου όσο το μικρό δακτυλάκι σας. Κάντε και 2 κυκλάκια όπως τα βλέπετε. Βλέπετε, αν το κάνετε το σχήμα όπως είναι στην εικόνα, θα δείτε 4 τετράγωνα, έναν κύκλο στο κέντρο και 2 μικρά κυκλάκια δεξιά στο 1 και στο 2 τετράγωνο. Πολύ ωραία. Θα σας εξηγήσω τι θα κάνουμε τώρα μία φορά και μετά θα σας καθοδηγώ εγώ. Θα είναι πολύ εύκολο. Θέλω να σκεφτείτε, λοιπόν, αυτή τη θετική εμπειρία που βάλατε και έπειτα θα κάνουμε ένα σετ 10-15 οφθαλμικών κινήσεων. Εγώ θα σας το καθορίζω αυτό. Θα το δείτε στην εικόνα σας. Μετά το πρώτο σετ θα γράψετε ή θα ζωγραφίσετε στο πρώτο τετραγωνάκι του χαρτιού. Θα γράψετε ή θα ζωγραφίζετε. Ό,τι θέλετε. Ελεύθερα σύντομα, Ό,τι πιο σημαντικό παρατηρήσατε μέσα σας. Θετική εμπειρία, το ξαναλέω. Δεύτερο σετ, καταγράφετε στο δεύτερο τετράγωνο, τρίτο τετραγωνάκι. 4 σετ θα κάνουμε οφθαλμικής κίνησης. Είναι πολύ σημαντικό η εμπειρία να διατηρηθεί θετική. Γι' αυτό θα κάνουμε τώρα τη στρατηγική του περιορισμού, της αρνητικής σκέψης, μπορεί να συμβεί να παρατηρήσετε δηλαδή κάτι αρνητικό όταν τελειώσει ένα σετ. Σε αυτή την περίπτωση δεν θα γράψετε σε αυτό το τετράγωνο. Δηλαδή δεν θα γράψετε το αρνητικό υλικό. Θα συμπληρώσετε 3 τετράγωνα. Όταν βλέπετε αρνητικό υλικό δεν θα το γράφετε. Δεν πειράζει καθόλου. Τι θα κάνετε όμως? Το αρνητικό υλικό, εάν έρθει, θα το βάλετε σε ένα φανταστικό δοχείο προσωρινά. Από πίσω σελίδα θέλω να ζωγραφίσετε ή να γράψετε ένα φανταστικό δοχείο, όπως κουτί, βαζάκι, κάτι σύνθετο σαν ένα χρηματοκιβώτιο στο βυθό της θάλασσας,
Μπορεί να είναι μεταλλικό κουτί, μπορεί να είναι χάρτινο κουτί στην ντουλάπα σας. Ζωγραφίστε το λοιπόν στην πίσω σελίδα, αλλά θέλω να είναι κάτι συγκεκριμένο. Άρα, ό,τι αρνητικό υλικό εμφανιστεί, θέλω να περιοριστεί εκεί. Δεν το πετάμε, το αφήνουμε, μέχρι να έρθει η στιγμή να το φροντίσουμε. Οκ, προς το παρόν θα ασχοληθούμε μόνο με τα θετικά. Όση ώρα λοιπόν εγώ θα συνδέσω τον πιλέτερα στην Illumination, μπορείτε να κάνετε κάποιες ερωτησούλες για να ξεκινήσουμε λοιπόν την άσκηση. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία λοιπόν. Τώρα βλέπετε στην οθόνη σας μια λευκή οθόνη με ένα μπλε μπαλάκι στη μέση. Οκ. Λοιπόν, για να δω αν λειτουργεί. Πολύ ωραία, λειτουργεί. Καλό είναι να έχετε οθόνη μπροστά σας και όχι κινητό. Ή αν έχετε κινητό να το βάλετε σε λίγο μια μεγαλύτερη απόσταση. Το σταματάω, ώστε να μπορείτε να πηγαίνει η κόρη του ματιού σας από τη μία άκρη του ματιού στην άλλη. Δηλαδή να γίνεται μια πλήρης κίνηση. Άρα καλό είναι να έχετε μια απόσταση, ώστε να μπορεί το μάτι να κάνει όλη την κίνηση δεξιά-αριστερά. Πολύ ωραία. Τι κάνουμε λοιπόν? Λέω ξανά. Είσαστε μπροστά από την οθόνη, η προσοχή σας βρίσκεται στην πύλια και τώρα θέλω να φέρετε στο νου σας την εμπειρία, τη θετική εμπειρία και να εστιάσετε στην εικόνα που γράψατε, στους ήχους, στις αισθήσεις, στο συναίσθημα, στο σώμα σας, στη θετική σκέψη και θέλω να ξεκινήσουμε με αυτό. Παρατηρήστε. Πολύ ωραία. Ζωγραφίστε ή γράψτε στο πρώτο τετράγωνο ό,τι πιο σημαντικό σας ήρθε. Είτε σε εικόνα, είτε σε σκέψη, είτε στο σώμα σας, είτε αίσθηση. Καταγράψτε το στο πρώτο τετράγωνο. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε λοιπόν με το δεύτερο σετ. Έχοντας λοιπόν, συνεχίζετε να έχετε στο μυαλό σας την εμπειρία όπως είναι τώρα. Πάμε με αυτό και παρατηρείτε την μπάλα.
Πολύ ωραία. Σταματάτε. Γράψτε, ζωγραφίστε στο δεύτερο κουτί. Πολύ ωραία. Τα πιο σημαντικά. Δεν χρειάζεται να γράψετε πολλά πράγματα. Τα πιο σημαντικά. Ξεκινάμε με αυτό που έχετε τώρα στο μυαλό σας. Αυτή την εμπειρία που έχετε τώρα, που βιώσατε μόλις. Είτε συναίσθημα, εικόνα, αίσθηση στο σώμα. Πάμε με αυτό. Τρίτο σετ. Πολύ ωραία. Συνεχίστε να καταγράφετε στο τρίτο κουτί. Τι σας έρχεται. Συναίσθημα, σώμα, σκέψη, αίσθηση. Εικόνα, ήχος. Θετικό. Αν είναι αρνητικό υλικό, το παίρνετε, το τοποθετείτε μέσα στο κουτί του περιορισμού. Λοιπόν, τέταρτο σετ. Ξεκινάμε τώρα. Πολύ ωραία. Το πιο σημαντικό που είτε νιώσατε, είδατε, αισθανθήκατε στο τέταρτο κουτί. Καταγράψτε το τώρα. Λοιπόν, και τώρα βλέποντας όλη αυτή την εμπειρία σας, ποια είναι τα πιο θετικά λόγια που μπορείτε να πείτε στον εαυτό σας τώρα. Τα γράφετε στον κύκλο που υπάρχει στη μέση του χαρτιού, στο μεγάλο κύκλο. Ποια είναι τα πιο θετικά λόγια λοιπόν που έχετε για τον εαυτό σας, τώρα τα γράφετε στο κέντρο και τώρα θέλω να γράψετε πόσο τα πιστεύετε σε μια
κλίμακα από το 1 μέχρι το 7, όπου το 1 είναι δεν το πιστεύω καθόλου και 7 πιστεύω ότι είναι απολύτως αληθινά. Γράψτε αυτόν τον αριθμό στα αριστερά του κύκλου. Από το 1 στο 7. Πόσο αισθάνεστε λοιπόν αληθινά τα λόγια που γράφετε, που νιώθετε. Και συνεχίζουμε. Λοιπόν, γράψτε τον αριθμό στα αριστερά και συνεχίζουμε για την ενίσχυση αυτού άλλη μία φορά. Αν ήταν λοιπόν χρώμα, ήχος, κίνηση, τραγούδι αυτά τα λόγια που γράφετε, πώς θα ήτανε? ABLS και συνεχίζουμε. Αφίπλευρος ερεθισμός. Αν ήτανε χρώμα, ήχος, κίνηση, τραγούδι, τι θα ήτανε? Πολύ ωραία. Και τώρα πόσο τα πιστεύετε? Γράψτε τον αριθμό αυτό στα δεξιά του κύκλου. Πόσο πιστεύετε τώρα τα λόγια μετά που γίνανε ένα χρώμα, ένα ήχος, μια κίνηση, ένα τραγούδι από το 1 στο 7. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή και χαλαρά αφήστε την αναπνοή σας λοιπόν. Πολύ ωραία. Έχει ολοκληρωθεί η άσκηση. Θα μιλήσουμε τώρα για την εμπειρία σας. Θα κάνω stop στην καταγραφή και μπορείτε να ανοίξετε όποιοι θέλετε και την κάμερά σας.